Η ξυλοθερμική εμπορεύεται καυσόξυλα, κάρβουνα, πέλετ, μπρικέτες, σόμπες, είδη κεντρικής θέρμανσης, αξεσουάρ τζακιού και μπάρμπεκιου. Η έδρα μας βρίσκεται στους Αγίους Αναργύρους, ένα κατάστημα 2.200 τετραγωνικών μέτρων, επί της οδού Λάμπρου Κατσόνη 207, όπου πέρα από καύσιμη ύλη και αξεσουάρ θα βρείτε μια μεγάλη γκάμα ζωοτροφών και αξεσουάρ για τα κατοικίδια σας. Στο δεύτερο κατάστημά μας, την οδό Ιωνίας 110 στο Δήμο Αχαρνών, εκτάσεως 8.000 τετραγωνικών μέτρων, στεγάζουμε 30.000 κυβικά μέτρα καυσόξυλα, πέλετ, μπρικέτες και κάρβουνα. Στους χώρους αυτούς προσφέρουμε μεγάλη ποικιλία προϊόντων και εστιών θέρμανσης όπως σόμπες, λέβητες, καθώς επίσης και αξεσουάρ τζακιού και είδη μπάρμπεκιου στην καλύτερη ποιότητα και τις πιο ανταγωνιστικές τιμές. Τέλος, οι κεντρικές αποθήκες μας στο θριάσιο πεδίο Αττικής με τα 13.500 τετραγωνικά μέτρα σας παρέχουν πληρότητα προϊόντων όλες τις εποχές. Η μακροχρόνια εμπειρία μας στον χώρο των στερεών καυσίμων, όπως επίσης στα είδη θέρμανσης και αξεσουάρ, αποτελεί εγγύηση για τον καταναλωτή σε ποιότητα και τις ανταγωνιστικότερες τιμές. Σας περιμένουμε σύντομα κοντά μας στα καταστήματά μας, στο τηλεφωνικό μας κέντρο 210 2620 854 και 210 24 64 894 ή στην ιστοσελίδα μας ξυλοθερμική.gr, όπου μπορείτε να βρείτε και να παραγγείλετε όλα μας τα προϊόντα.